Πριν την έναρξη της τουριστικής κίνησης στη Γεωργιούπολη, ο Δήμος Αποκορώνου προχωρά σε εργασίες αποκατάστασης του οδοστρώματος προκειμένου να αλλάξει η εικόνα η πλατεία αλλά και οι γυροδρόμοι. Εδώ και 2 χρόνια εκτελούνται έργα για τον βιολογικό καθαρισμό και η άσφαλτος ήταν γεμάτη από σπασίματα και λακκούβες. Με ικανοποίηση δέχτηκαν οι επαγγελματίες της περιοχής την έναρξη των εργασιών. Ευτυχώς θα βρούμε τον Δήμαρχος και έκαμε ένα έργο εδώ πέρα στην προκοπή και της αξίας. Θέλω εδώ πέρα δεν είναι σπίτι, ξεβρωμέσει ο τόπος. Τα πάντα εδώ πέρα ήταν ένα σκουπιδό τόπος και έγινε δρόμος τώρα, έγινε χωριό. Είναι αναγκαίο αυτό που γίνεται γιατί από εδώ περνάει χιλιάδες κόσμος κάθε χρόνο, τουρίστες και έχω να δω καιρό εγώ να γίνονται ασφαλτικά έργα. Συγχαρητήρια σε όποιο συνέβαλε να γίνει ασφαλτόστρωση και έργα. Τα έργα του βιολογικού. Τα έργα της ίδρυυσης που ο Δήμος πραγματοποίησε πριν λίγες μέρες επιβάρυναν ήδη τη βαρημένη κατάσταση που επικρατούσε στην περιοχή της Γεωργιούπολης, εντός του οικισμού. Μια εικόνα η οποία δεν ήταν υπρέπουσα στην περιοχή αυτή, αφού είναι η περιοχή εκ νήσου τουρισμού του Δήμου Αποκορώνου. Ο Δήμαρχος Αποκορώνου υπογράμμισε ότι σύμμαχος στις εργασίες είναι ο καλός καιρός, ενώ εκτός από την πλατεία, ασφαλτόστρωση θα γίνει σε δρόμους συνολικού μήκους περίπου 6,5 χιλιόμετρων. Εγώ ευχαριστώ για άλλη μια φορά τον Περιφερειάρχη, ο οποίος ανταποκρίθηκε στην πρόκληση αυτή και τις υπηρεσίες που βοηθούν στο να επιτευχθεί αυτή η όλη προσπάθεια. Είναι ένα έργο 800.000 ευρώ που έρχεται να καλύψει το σύνολο των δρόμων του χωριού Γεωργιούπολης, κάπου 39.000 τετραγωνικά μέτρα και περίπου γύρω στα 6 με 6,5 χιλιόμετρα ασφαλτικού εντός του χωριού Γεωργιούπολης. Είναι υπεραπαραίτητα τα έργα και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δήμαρχο. Κάνει πολύ σπουδαία δουλειά και ελπίζω ότι θα είμαστε έτοιμοι εν ώψη της καινούργιας τουριστικής σεζόν. Παράλληλα, τη Δευτέρα 26 του μήνα θα συζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο το τροποποιημένο τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου, στο οποίο είναι ενταγμένα και τα 2,5 εκατομμύρια ευρώ που έχουν εκταμιευτεί για την αποκατάσταση του δημοτικού και αγροτικού δικτύου από τις κακοκαιρίες. Έχουμε ιδιώτες όπου καταμετρούμε μαζί με τις υπηρεσίες μας τις ζημιές των αποκόρωνα, τις κοστολογούμε και θεωρούμε ότι τέλος Ιουλίου, αρχές Αυγούστου να ξεκινήσουν και αυτά τα έργα, δηλαδή αποκατάσταση της αγροτικής οδοποιίας και της δημοτικής οδοποιίας. Παράλληλα, από την αντιπεριφέρεια Κρήτης προχωράει η εκταμείευση και η υλοποίηση ενός μεγάλου έργου που αφορά το επαρχιακό δικό δίκτυο, 1,5 εκατομμύριο. Έτσι θα μπορούμε να μιλάμε για ένα ασφαλές επαρχιακό δίκτυο και στον Αποκόρωνα. Τέλος, τα έργα αποκατάστασης στη Γεωργιούπολη, στο σύνολό τους, αναμένεται να ολοκληρωθούν μέχρι τον Μάιο.